Βρισκόμαστε στην έδρα του Ναυτικού Ομίλου της Ζυφιών Καλυθέας, του ΣΕΑΝΑΤ, ο οποίος διοργανώνει την πρόκριση Optimist και Laser για τις εθνικές ομάδες. Από τα 700 παιδιά σε όλη την Ελλάδα που συναγωνίστηκαν στα περιφερειακά, προέκυψαν 120 που βρίσκονται εδώ αυτή τη στιγμή στην κατηγορία Optimist, όπως προανέφερα. Τα Optimist, η εθνική ομάδα, αποτελείται από τους 5 πρώτους, οι οποίοι έχουν δικαίωμα να πάνε στο παγκόσμιο, που είναι Ταϊλάνδη, και οι επόμενοι 8, 5 αγόρια, 3 κορίτσια, τα οποία θα πάνε στο Ευρωπαϊκό Πρωτάθλημα που είναι στη Βουλγαρία. Πρέπει όσο δυνατόν ο αγώνας να βγει όσο καλύτερος γίνεται, ώστε να πάνε οι πραγματικά πιο καλοί αθλητές που έχουν δουλέψει και βάσει του ελέγχου της καταμέτρησης να είναι και όλα τα υλικά σωστά τακτοποιημένα. Για τα παιδιά αυτά είναι ο μεγαλύτερος αγώνας της χρονιάς, είναι ακόμα πιο μεγάλος και από το Πρωτάθλημα Ελλάδος. Γιατί μαζεύονται από όλη την Ελλάδα οι καλύτεροι, ας πούμε από την Αθήνα έχουν έρθει οι 40 καλύτεροι, από τη Βόρεια Ελλάδα οι 18 καλύτεροι, από τα νησιά οι 20 καλύτεροι και όπως καταλαβαίνεις υπάρχει συναγωνισμός. Ένα παιδάκι το οποίο ζει και προπονείται στην επαρχία με όλες τις δυσκολίες που έχει ένας όμιλος που είναι στην επαρχία, είναι πολύ δύσκολο να ανταγωνιστεί ένα παιδί της Αθήνας, όχι μόνο λόγω των προπονήσεων, γιατί στην προπόνηση στην επαρχία έχεις ένα συγκεκριμένο αριθμό σκαφών που μπορείς να συναγωνιστείς. Στην Αθήνα κάθε προπόνηση είναι σαν να τρέχουν τα παιδιά έναν αγώνα, αλλά και τα μέσα που υπάρχουν στην επαρχία είναι λιγότερα από ό,τι στο κέντρο. Πιστεύω ότι γενικότερα τα παιδιά στην επαρχία και στην περιφέρεια, έχοντας λιγότερες επιλογές, έχοντας περισσότερο ελεύθερο χρόνο, γιατί μάνι οι μετακινήσεις, ας πούμε, είναι πολύ φυσιολογικοί οι χρόνοι. Εξοικονομούν χρόνο μες την ημέρα τους, έχουν λιγότερες δραστηριότητες. Συνήθως στους ομίλους που καλλιεργείται το άθλημα υπάρχει μια παράδοση από παλιά. Και από εκεί και πέρα δεν νομίζω ότι επειδή γεννιέται κάποιος στην επαρχία έχει και λιγότερα προσόντα. Η ιστιοπλοεία για μένα είναι ένα άθλημα το οποίο είναι πολύ ξεχωριστό από όλα τα άλλα αθλήματα. Θέλει πολλή προσπάθεια και κόπο, αν και μερικοί δεν μπορούν να το φανταστούν. Σε κάνει να έχεις ήθος και αυτοπεποίθηση που άλλα αθλήματα ίσως να μην το έχουν. Και σίγουρα να πιστεύεις στον εαυτό σου και να ό,τι κάνεις δεν είναι σημαντικό για σένα. Η ιστιοπλοεία φτιάχνει καπετάνιους. Είναι πολύ σημαντικό σε αυτές τις ηλικίες, ειδικά στο Optimist, ένα παιδί να γίνεται καπετάνιος. Από μόνος του μαθαίνει να χειρίζεται το σκάφος, αντιμετωπίζει τους καιρούς, τα κύματα, τις δυσκολίες, γυμνάζεται. Όλοι ξέρουμε όταν έχει καιρό πόσο μεγάλη είναι η κόπωση. Συνδυασμός η σκέψη, όλα αυτά που πρέπει να σκέφτεται το παιδί για να τα βγάλει πέρα και να μπορέσει να τερματίσει μπροστά σε μια ιστιοδρομία. Σήμερα ήταν η δεύτερη πιο σημαντική μέρα, μετά την τελευταία μέρα που θα τα κρίνουν όλα. Σήμερα όποιος προσπάθησε θα μπει και στο χρυσό στόλο. Θα είναι αρκετά πολύ δύσκολο.
δύσκολο γιατί θα είναι όλοι οι 60 καλύτεροι και προφανώς θα είναι ακόμα πιο δύσκολο να φέρεις μια καλύτερη κούρσα. Σήμερα ήρθαμε εδώ στην Ομοσπονδία που είναι η πρόκριση για την εθνική ομάδα Optimist και Laser 4-7 και είχαμε τη χαρά να μας υποδεχτούν τα παιδιά ζητώντας μας να υπογράψουμε τις μπλούζες, τα καπέλα, να τους δώσουμε μια συμβουλή. Ακούσαμε κι εμείς τον ενθουσιασμό των νέων παιδιών, πώς βλέπουν το πρωτάθλημα εδώ. Είναι ιδιαίτερη χαρά για έναν αθλητή, είναι κάτι διαφορετικό αυτό, είναι αυτό που μας δίνει πραγματική χαρά μετά την επιτυχία μας στο Ρίο. Θυμηθήκαμε και τα δικά μας χρόνια, έχουμε ξεκινήσει και εμείς αυτή την κατηγορία. Είναι μεγάλη χαρά να βλέπεις τα μικρά παιδιά τα οποία αγωνίζονται για ένα καλό αποτέλεσμα, στεναχωριούνται, βλέπουν τα όνειρά τους ουσιαστικά. Είναι το να βρίσκεσαι εδώ πέρα και να διεκδικείς την πρόκριση για την εθνική ομάδα σε τέτοια ηλικία. Είναι ένα τεράστιο όνειρο, το θυμάμαι και εγώ σαν πιτσιρικάς. Εντάξει, ήταν ωραίο γιατί δεν τους έχω ξαναδεί. Πρώτη φορά που τους βλέπω. Εντάξει, είναι μεγάλη μου τιμή γιατί είναι τρομερή στο πλόι και πιστεύω πως αυτή η εμπειρία έρχεται σπάνια να μπορούμε να μιλήσουμε με δύο Ολυμπιονίκες. Έχουμε πάρα πολύ δυνατό επίπεδο και έχει φανεί όλα αυτά τα χρόνια. Τα τελευταία χρόνια ερχόμαστε πάντα με διακρίσεις και οφείλεται στην πολύ καλή δουλειά και των προπονητών και των γονέων που βοηθάνε και των ομίλων που στηρίζουν, Ομοσπονδία, όλοι. Θυμάμαι τα λόγια του Ορέστη που είχε πάει 2 φορές στο παγκόσμιο και θεωρεί ότι η πενηντάδα που έχουμε είναι καλύτερη στον κόσμο και σίγουρα το επίπεδο είναι πάρα πολύ υψηλό. Σίγουρα πάσχουμε λίγο οργανωτικά και τα τελευταία 7 χρόνια λόγω κρίσης δεν βοηθάει τόσο πολύ το οικονομικό κομμάτι. Όμως έχουμε τον καλύτερο στίβο και τις καιρικές συνθήκες για να γράψουμε παραπάνω ώρες στη θάλασσα, όπως λέμε εμείς στη Βλόη. Σήμερα ήταν μια δύσκολη μέρα. Ήταν γενικά το επίπεδο αρκετά δύσκολο. Είχε πολλές αλλαγές ο καιρός και γενικά ήταν όλα δύσκολα. Και η κίνηση και το πώς θα δουλέψεις με σχέση στους άλλους. Όταν ήμασταν χωρισμένοι στα δύο, εντάξει, ήταν μισή καλή, μισή λίγο χειρότερη. Ήταν πιο εύκολα. Τώρα ήταν όλοι καλοί και ήταν δύσκολο να καβατζάρεις τη δεκάδα, ας πούμε. Εμείς οι γονείς θέλουμε τα παιδιά μας να αθλούνται, να προωθήσουμε την ευγενή αθλητική άμυλα, την προσπάθεια, τη συνεργασία μεταξύ τους, γιατί αυτά θα είναι ο δρόμος που θα τους καθοδηγεί για όλη τους τη ζωή. Γιατί κυρίως το αγαπάνε, δεν το κάνουν με το ζόρι, δεν τους το επιβάλλει κανείς. Δεν μπορείς να επιβάλλεις κάποιον να ασχοληθεί τόσο ζεστά με ένα άθλημα και ένα τόσο δύσκολο άθλημα. Εγώ λέω ότι είναι σκάκι στη θάλασσα, στο πλοίο, δηλαδή από τα λίγα που ακούω, πιστεύω ότι είναι να παίζεις σκάκι μέσα στη θάλασσα.
εβδομάδα ήταν αρκετά δύσκολη, είχε ανταγωνισμό. Να μπεις και στο χρυσό στόλο, μετά να πας καλά και στο στόλο. Ευχαριστώ πολύ τον προπονητή μου, τον κύριο Μάνο Στούμπο και τους αθλητές μου. Βγήκα δεύτερος, δεν πειράζει, πάντως καλά τα πήγα. Ελπίζω του χρόνου να βγω πρώτος. Χαίρομαι πάρα πολύ. Χαίρομαι πάρα πολύ που βγήκα στην πεντάδα και να πάω στο παγκόσμιο, που ήταν και ο στόχος μου. Είναι η πρώτη μου φορά που μπαίνω εθνική ομάδα. Νιώθω τέλεια, γιατί πέρσι ήμουνα πάρα πολύ κοντά, αλλά τελευταία στιγμή βγήκα 16, δηλαδή στο παρατσάκ. Είχα αγχωθεί πάρα πολύ. Φέτος χαλάρωσα και έκανα στην πλοία. Είμαι πάρα πολύ χαρούμενη, δηλαδή δεν μπορώ να σας το εξηγήσω, αισθάνομαι τέλεια. Δεν γίνεται πιο ωραία, είναι η καλύτερη αίσθηση ότι μπορείς να έχεις. Όταν μαθαίνεις ότι περνάς στην εθνική ομάδα και μπορείς να πας πανευρωπαϊκό.